Ανταπικόσε η όνομα
Anymore.
Εγώ χριανέχω που σου βαπτιστήνε και εσύ έρθει προς με. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτόν, άφες άρτη, ούτω γαρ πρέπον εις την ημίν πληρώτσε πάσαν δικαιοσύνη. Τότε αφήσιν αυτός και βαπτιστής ο Ιησούς ανέβη ευθύς από του ύδατος και ιδού ανεόχθησαν αυτό οι ουρανοί και είδε το Πνεύμα του Θεού καταβαίνον ως υπεριστεράν και ερχόμενον επ' αυτόν και ιδού φωνή εκ των ουρανών λέγουσα, ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Ото и час прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи, мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього, залишиться тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилися йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба, це син мій любий, що його я вподобав. God
Θεό και Πατρός
from
Amen.
Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος περασπιστής της ζωής μου. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί μου θέλω ημάς εννοήν, ότι οι πατέρες ημών πάντες από την ευθέρην ήσαν και πάντες δια της θαλάσσης διήλθαν και πάντες εις τον Μωυσήν ευαπτήσαντον εν τη ευθέρην και εν τη θαλάσση και πάντες το αρθρό πνευματικών έκαναν και πάντες το αρθρό κόμμα πνευματικών έκαναν έκαναν γάλε πνευματικής ακολουθούσης πέκνας η δε πέτρα είναι ο Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη ο Ιωάννου εις τον Ιορδάνη. Και ευθέως αναβαίνων από του ύδατος είδε σκηδωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι, Κύριε, δόξα
Αγίας και φόβου Θεού ισιώνουν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των εξεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών σε ολίγου, του Κυρίου Πρεσβυτηρίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της Γενάς Υπαρχίας και της πόλεως δάφνης πάσης πόλεως χώρας και του πίστη ηγούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ ευχαριστίας αέρου οικογένειας των καρπών της γης και χειρών ελληνικών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ Θεόδωρων, των ζούντων, καμνών, των ευπαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίας Πίνετο ήλων τούτων, την ενάντια και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του πελατικής της σύνταξης τούτης, την καθαρτική της περιουσίου χρειάζους ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του δυνάμεις και του Άγιου της απολεκτώσεως και της εργασίας της Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Χριστίνε ημάς, ότι σβών γνώσεως και ευσεβίας διά της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γεννηθήνε ζωή των τούτων, αγιασμού δώρων, αμαρτημάτων δηλητήριων, θυσίας εν ψυχήστε και σώματος και προσφάσεων ωφέλιαν επιτίδιων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστε αυτό οίκος, ανώμενον η ζωή αιώνιον του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αναδειχθήνε αυτό από τρόπο εμφάσεις υπερβολής ορατών και οράτων εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των αμβλούντων και αριωμένων εις αγιασμών τύχων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστου αυτό προς καθαρισμό της ευχών και σωμάτων, βάσει της αριωμένης πίστη και μεταλαμβάνονταν εξ αυτού του Κυρίου δεηθόμεν, κατεξιωθήνε ημάς, εμπιστήνε αγιασμού δια της των υδάτων τούτων μεταρρήξεως, η οράτο επιφανία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εισάρκους σε Κύριον των Θεών, μονής της δεήξεως ημών των μακρονών και δεήσεων, και ελέησε ημάς του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Χριστίνε ημάς, από πάσης λήψεως ορκής και και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αγγελάφων σώσεων ελέησης και αγγελάφων ημάς του Θεός της η χάριτη, της Παναγίας Αχράντου τερεπρεγημένης εν δόξου πρεσβύτερων Θεοτόκου και αϊπαρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσονται σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών Χριστό του Θεό, παραθόμεθα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο μονογενής Υιός, ο όνης των κόλπων του Πατρός, ο αληθινός Θεός, η πηγή της ζωής και της αθανασίας, το φως του εκ του φωτός, ο ερθόν εις τον κόσμο του φωτίσε αυτό, κατάβρασον ημών την διάνοια του Αγίου σου Πνεύματι, και πρόσδεξε ημάς μεγαλοσύνη και ευχαριστία στην προσάδοντας, επί της απαιώνος θαυμαστής σου μεταλλουργήμαση και διεπεσχάτων των αιώνων σωτηρίου σου οικονομία. Εμεί το ασθενές ημών και φτωχό περιβαλλόμενο πείραμα και της δουλείας μέχρι συγκατιών, ο των αμάχων βασιλεύς, έτη και δουλική Κυρίε το Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδέξω, είναι των υδάτων φύσιν αγιάσας ο αναμάγνητος, οδοποιήσεις ημί, τη δίδατος και πνεύματος αναγέννηση, και προς την πρώτη ημάς αποκαταστήσεις ελευθερία, που την οστίου ιστηρίου την ανάμνηση εορτάζοντες δεόμεθά σου, δέσποτα φιλάνθρωπε. Τράνων και εφημάζους αναξίους δούλους σου, τα θεία σου επαγγελία, είδο καθάρσιον, θυσής ευπλατνίας την δωρεάν, επί το είδαδι τούτο ένιση ημών των αμαρτωλών, ευπρόσδεκτο γενέστε θυσί αγαθόνικη, και την ευλογία σου δι' αυτού ειρήνται και παντί το πιστό σου χαριστήνε λαό, της δόξα του Αγίου και προσκυνητού σου ονόματος. Σιγά πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στην το αράπτο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου Πρόεδρε Πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τριάς υπερούσια, υπεράγατε, υπέρθε, παντοδύναμε, παντεπίσκοπε, αόρατε, ακατάληπτε, δημιουργέ των αερών ουσιών και των λογικών φύσεων, η έμφυτος αγαθότης, το φως το απρόσιτος,
το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο, λάμψον καμήτο αναξίον δούλος σου, φώτις όλη της διανοίας τα όματα, όπως ανυπνήσε τον λύσο δια το αμέτρητός σου, ευεργεσία και δύναμη. Ευπρόσδεκτον γενέστε η παρεμού δέησης, δια των περιεστώτα λαών, όπως τα πλημελήματά μου νικολήσωσιν εν πάδε παραγενέστε το Άγιο σου Πνεύμα, αλλά συγχώρησον μία κατακρίτων βοάρση και λέγει και νη υπεράγραφε. Δοξάζομαι σε δέσποτα φιλάνθρωπε Παντοκράτο, προαιώνιε βασιλεύ. Δοξάζομαι σε τον κτίστη και δημιουργό του παντός. Δοξάζομαι σε ιέρη του Θεού μονογενές, τον απάτορα εκ μητρός και αμήτωρα εκ πατρός. Εγάδι προλαβούσι εορτηνίδιον σε είδομεν, εν δεν υπαρούσι τέλειον σε ορώμεν, τον εκτελείου τέλειον επιφανέντα Θεόν ημών. Σήμερον γάρο της εορτής ημίν επέφτει καιρός, και χορός Αγίων εκκλησιάζει ημίν, και άγγελοι με τα ανθρώπων συνεορτάζουν. Σήμερον η χάρη του Αγίου Πνεύματος ενίδη περιστεράν, της είδας συνεπιφυτήσε. Σήμερον ο άδειτος Κύριος ανέβηκε, και ο κόσμος το φωτί Κυρίου καταβγάζεται. Σήμερον η σελήνη λαμπρεύτες ακτήσει το κόσμο συνεκλαμπρύνεται. Σήμερον η φωτοειδής αστέρες η πεδρώτη της λάμψεως την οικουμένη καλοπίζουν. Σήμερον ελευθέρε η ετών δικαιοσύνη, η ανθρωπότητη ουρανόθεν δροσύνη. Σήμερον ο άφθιστος υπό του ιδίου πλάσματος βουλή χειροθετείται. Σήμερον ο προφήτης και πρόδρομος το δεσπότη προσέρχεται, αλλά δρόμο παρίσταται ορό Θεού προς ημάς στην κατάβαση. Σήμερα τα του Ιορδάνου άματα εις οι άματα μεταποιείται στη του Κυρίου παρουσία. Σήμερον ρίχνης φυσικής πάσα η κτήση σαρδεύεται. Σήμερον τα των ανθρώπων τέσματα της σύντασης του Ιορδάνου απολύχονται. Σήμερον ο παράδεισος συνέρχεται της ανθρώπης και ο της δικαιοσύνης ίδιος καταβγάζει ημίν. Σήμερον το πικρόν είδωρ το επιμονσέως το λαό εις μητήτητα μεταποιείται του Κυρίου παρουσία. Σήμερον του παλαιού θρήνου απειλάγημεν και ως νέος Ισραήλ διεσώθημε. Σήμερον το σκότος ελυτρώθημε και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα. Σήμερον η αμπλής του κόσμου θα φέρεται η επιφανία του Θεού ημών. Σήμερον λαμπροφενή πάσα η κτήσης άλωτε. Σήμερον η πλάνη κατήργηται και ο δόνημης σωτηρίας εργάζεται ή του δεσπότου επέρασης. Σήμερον τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί. Σήμερον η ιερά και μεγαλόφωνες των Ορθοδόξων πανίκηδης αγάλεται. Σήμερον ο δεσπότης προς το βάπτισμα επήγεται ή να αναβιβάσει προς ύψος του ανθρώπου. Σήμερον ο απληνής το ιδίο οικέτη υποκλίνεται ή να ημάς εκ της δουλείας ελευθερώσει. Σήμερον βασιλεία ουρανών ονισάμεθα, της γάρ βασιλείας του Κυρίου ουκέστε τέλος. Σήμερον η γη και θάλασσα τη του κόσμου χαρά εμερίσαντο και ο κόσμος εφροσύνης πεπλήρωται. Είδωσαν σε είδατα ο Θεός, είδωσαν σε είδατα και εφοβήθησαν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεασάμενος το μύθ της θεότητος, σωματικός κατερχόμενον και εισερχόμενον επ' αυτόν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεωρώ το πνεύμα το Άγιο μερίδι περιστεράς κατερχόμενον και περιηχάμενον σοι. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, ορών τον αόρατον ορατβέντα, τον κτίστης σαρκοφέντα, τον δεσπότην εν δούλου μορφή. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω και τα όρια σκύρθησαν, Θεόν εν σαρκή καπρόντα και νεφέλε φωνή έδωκαν, θαυμάζουσε των παραγενόμενων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, δεσποτικήν πανίκυρη σήμερον εν το Ιορδάνη ορόντες, αυτόν δε των της παρακοής θάνατον και των της πλάνης κέντρων και των του άλλου σύνδεσμων εν το Ιορδάνη λυθίσαντα και βάπτισμα σωτηρίας στον κόσμο δωρησάμενος. Όθεν κακό αμαρτωλός και ανάξιος δούλος σου,
τα μεγαλεία των θαυμάτων σου διηγούμενος, συνεχόμενος φόβο εγκατανοίξει φως. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ο δυσλόγος εξαρκέσει προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ο δυσλόγος εξαρκέσει προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδής λόγος εξαρκέστη προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Σιγαρούλης και εξουχώνων εις το είναι παραγωγώντα σύμπαντα, τόσο κράτης συνέχει την κτήση και τη συμπρονία διοικείς στον κόσμο. Σύ εκτεσάλος στοιχείων την κτήση στην αρμόσας, τέταρση και ρί στον κύκλο του ενιαυτού εστεφάτωσας. Σε τρέμουσι και νορευέπα σε δυνάμεις, σε ύμνη ίδιος, σε δοξάδης σελήνη, σύ εντυχάνει τα άστρα, σύ υπακούει το φως, σε φρύκτου συνάπηση, σύ δουλεύουσιν επικές, σύ εξέτεινας των ουρανών σιδέρι, σύ εστερέωσας την γη επί των υδάτων, σύ περιενήξας την θάλασσαν ψάμο, σύ προσαναπνοάς τον αέρα εξέχεια. Αγγελικές δυνάμεις σύ λειτουργούσιν, ή των αρχαγγέλων φορείς σε προσκυνούσιν. Τα πολιώματα χερουβίμ και τα εξαρτέρκα σεραφείμ, κυκλοϊστάμενα και περιεκτάμενα, φόβο της απροσύτου σου δόξης κατακαλύπτεται. Σιγά ο Θεός όλα περίγραφτος, αναρχώστε και ανέφραστος, γύστες επί της γης μορφή δούλου λαβών, εν ομοιόβατη ανθρώπου γενόμενος. Ουγαρέστερας δέσπατιας πράγμα ελέους του θεάσης υπό του διαβόλου, τυραννούμενον το γένος των ανθρώπων, αλήθες και έσουσας ημάς. Ομολογούμε την χάρη, κηρύττομεν τον έλεο, ου κρύπτομεν την ευεργεσία, τα στις φύσεως ημών κοράς ελευθέρωσας, παρθενικήν υγεία σας μήτραν το τόπο σου, πάσα η κτήση σύλλησες επιφανέντας. Σιγά ο Θεός ημών, επί της γης όφης και της ανθρώπης ανεστράφης, σύ και τα Ιορδάνια ρήτρα υγεία σας, ουρανόθεν καταπέφτω στο Πανάγιο σου πνεύμα, και τα σκεφαλάς των εκείς ευπολευόντων συνέτηξας δεχόντων. Αυτός σου φιλάνθρωπος και βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της εκπληκτήσεως του Αγίου σου Πνεύματος, και αγίασον το είδος τούτο. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της εκπληκτήσεως του Αγίου σου Πνεύματος, και αγίασον το είδος τούτο. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της εκπληκτήσεως του Αγίου σου Πνεύματος, και αγίασον το είδος τούτο. Και δώσ' αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου, πίσον αυτού αυταρσίας πηγήν αγιασμού δώρων αμαρτημάτων, δικήριων οσημάτων, αλεξιτήριων δέμος συνολέθριων, τες εναντίες δυνάμεις συναπρόσιτων, αγγελικής ισχύος πεπληρωμένων. Είναι απάντες οι αλλοιόμενοι και μεταλαμβάνοντες, έχει εν αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων, προς ιατρία πραθών, προς αγιασμόν οίκων, προς πάσαν ωφέλεια ανεπιτίδιο. Σιγαρή ο Θεός ημών, ο διείδατος και πνεύματος αναγεννήσας την παλαιοτήσαν φύση υπό της αμαρτίας. Σύ ο Θεός ημών, ο διείδατος κατακρίσας επί του νόε την αμαρτία. Σύ ο Θεός ημών, ο διαταράσσης ελευθερώσας εκ της δουλείας Φαραώ, δια Μωυσέως το γένος των Εβραίων. Σύ ο Θεός ημών, ο διαρρήξας πέτρων ερήμου, και ερήσαν ύδατα και κύμανοι κατεκρίσισαν, και διψώντα τον λαό σου χωρέσας. Σύ ο Θεός ημών, ο διείδατος και πυρός δια του ηλίου απαλλάξας, δια του ηλιού απαλλάξας τον Ισραήλ εκ της πλάνης του Βάου. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδον τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον
γέννη δέσποτα, αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Δώσ' πάση της απτωμένης, της εκπληρωμένης, της μεταλαμβάνουσιν των αγιασμών, την ευλογία, την κάθαρση και την υγεία. Νήσιν η Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου και παντός του Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας και παντός ιεραρχικού τάγματος και του περιεστώτος λαού και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων αδελφών ημών και ελέησον αυτούς και ημάς κατά το μέγα σου έλεος. Είναι και δια στοιχείων και δια αγγέλων και δια ανθρώπων και δια ορωμένων και δια οράτων, δοξάζεται σου το Πανάγιον όνομα, συν το Πατρί και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Με το πνεύμα σου. Ως κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Τους δια της κρίσεως του εαυτόν ασχένος, κειμένοντας από τη δουλεία του δώστα. Και καταξίωσον ημάς εν Χριστήν εκ του αγιασμού σου και της πλήτωτος σου του μεταλήψ Θεός και κερατισμού και γενεύστο ημίν, Κύριε εις την υγεία ψυχής και σώματος. Σιγάρει ο αγιασμός των δικών και των σωμάτων ιών και εσύ την δόξα και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπρέμβομαι. Το ανάγκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Με Ιορδάνη βαφτιζόμενους σου Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, γεννήτωρος τη φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα ενίδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξαση. Με Ιορδάνη βαπτιζομένους ο Κύριε, εις της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαγεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα ενίδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξαση. Με Ιορδάνη βαπτιζομένους ο Κύριε, ει της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση,
πίσω κοντά είναι. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έρχεται μας, η αμαρτία χάρη και φιλανθρωπία, πάντως ενίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και Χριστόν δόξα σοι, ο εν Ιορδάνη ο Ιωάννου βαπτιστήνε με τον εξάμενον διατριμών σωτηρίαν και Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράμου του Παναμόμου Αγίας του Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώδιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων αστομάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου, προφήτου, προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεπίνων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου και πανεπίνων Αποστόλου Ανδρέου του Προκοπήτου, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας, ουρανοφάντορος του Μεγάλου, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άδης και πάντων των Αγίων, ευερήξε και σώσε ημάς τους αγαθός και φιλάνθρωπος. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Η ευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία εις και εις τους αιώνας των αιώνων. Βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε, ο κουμάνες
πρόσωπο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυτο και τα σπιχάς των προκεκοιμημένων δούλων σου, πάντων τον εντάφτατε και απανταχού της γης, ειρηνικός κοιμηθέντος και μαρτυρικός τελειωθέντος θεγιανών, και τάξοντας πηχάς αυτών, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο προερό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα αμέτρα πάστα οδύνη λύπης ελεγχός. Παραμάρτημα το παραυτό πρακτέν λόγω έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός ημών συγχώρησε. Ότι πια εισιν άνθρωπος οδύσσεται και ούκ αμαρτής. Σιγά μόνος Κύριε εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι Συ Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση, προκεκοιμημένων δούλων σου πάντων των εντάφταται και απανταχού της γης, ειρηνικός κοιμηθέντων και μαρτυρικός τελειωθέντων, τριχλιανών και του δούλου σου Φιλίππου, Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξα να απέχουμε στην ώρα του Πατρί, στον Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Και εσύ την δόξα να απέχομεν συν το ανάστος του Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώδιο σου πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. και μαρτυρικός τελειωθέντων τριχλιανών και του δούλου σου Φιλίππου, εσκηνές δικαίων τάξε, εν κόρτης Αβραάμ αναπαύσε, μεταοικείο και δικαίων συναληφθήσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία ύμνη, αιωνία ύμνη,
ήρθαμε σήμερα εδώ, στην Τρίγλια, για να εορτάσουμε την εορτή των Θεοφανίων με το Ιουλιανό ημερολόγιο, καθότι οι περισσότεροι του Πυμνίου της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως έρχονται από τις σλαβικές χώρες και ακολουθούν το Ιουλιανό ημερολόγιο. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Προύσης, Κύριος Ιωακή, αγαπητός εν Χριστώ αδελφός και συλλειτουργός, μας ετοίμασε όλα αυτά τα ωραία που είδατε σήμερα εδώ, εις αυτόν εδώ τον παλαιό ναό της Τρίγλιας, και τελέσαμε σήμερα την Θεία Λειτουργία, και ο νους έτρεξε στα παλιά εκείνα χρόνια, όταν οι πρόγονοί σας, πολλοί εκ των οποίων είστε, οι απόγονοι των οποίων είστε σήμερα εδώ, υπήρχαν εδώ και εκκλησιαζόντουσαν στον ιερόν των ναών. Χαιρετίζομαι πάντα σημάς που έχετε έρθει από την Ελλάδα, κυρίως τους απογόνους των παλαιών Τριγλιανών, και μεταφέρουμε εις όλους σας σε την πατριαρχική ευχή και την ευλογία, και εύχομαι σε όλους σας καλή και ευλογημένη νέα χρονιά που έχει ήδη αρχίσει, ευτυχία και κάθε ευλογία του Θεού προσωπικά σε εσάς και στα σπίτια και στην οικογένειά σας. Χρόνια σας πολλά και ευλογημένα.